Πραγματικά αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια σε αυτούς τους ποδοσφαιριστές που κατάφεραν αυτή την άνοδο σήμερα, στη διοίκηση η οποία ξεκίνησε από την αρχή και ήταν πάντα κοντά μας μέχρι τελευταία στιγμή, στον κόσμο αυτόν εδώ που μας ακολούθησε σε όλους τους αγώνες, ιδιαίτερα στα τελευταία παιχνίδια, ο ενθουσιώδης αυτός κόσμος, και πολλά συγχαρητήρια και στο τεχνικό επιτελείο μου, τον προπονητή, τον ατοφυλάκο, τον Νίκο τον Ζούκα, τον Γιάννη τον Δάγκλατζη, τον γυμναστή, τον σκάουτερ και συνεργάτη μου, τον Σύρακα τον Θανάση, τον Βαγγέλη τον Λάιο που είναι η ψυχή της ομάδας εδώ, που ήταν δίπλα μου και συνεργάτης μου και αυτός, και πολλά συγχαρητήρια στους δύο ανθρώπους που τρέχουν από το πρωί την ομάδα, από το πρωί μέχρι το βράδυ, σε θέματα υλικού, τον Αντώνη τον Γκανέρη και τον Τέλη τον Λύρα. Πραγματικά είναι μια μεγάλη στιγμή για τον Ερμή και αν θέλεις θα το πω και τώρα στην κάμερα. Εντάξει, αρκετά, πάμε! Ρωτάνε, Μίτσο, ρωτάνε πότε έχουμε προπόνηση. Έρχομαι. Και θα ήθελα να πω ότι αυτό το πρωτάθλημα το χρώσταγα στον Ερμή, γιατί το μακρινό 2012 το είχα στερήσει σε μια ομάδα που ήταν σαν το γήπεδο, τον Άρη Αμφιάλης. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους συντελεστές αυτής της επιτυχίας. Μια χρονιά για όλο τον κόσμο. Μια χρονιά που μόνο εμείς ξέρουμε, το ποδοσφαιρικό τμήμα, η διοίκηση, ο πρόεδρος, οι αντιπρόεδροι. Όταν 15 Αυγούστου όλοι ήταν διακοπές και όλο το καλοκαίρι και κάθε μέρα, γιατί μια ομάδα δεν είναι απλά 2 ώρες προπόνηση και ο αγώνας, είναι 24 ώρες 24 ώρες. Εμείς λοιπόν λειτουργήσαμε έτσι λειτουργώ εγώ τουλάχιστον. Και 15 Αυγούστου που όλοι ήταν διακοπές, εμείς στο γραφείο και δουλεύαμε, προγραμματίζαμε. Δικαιωθήκαμε, είναι μια δικαίωση για όλους, είναι μια δικαίωση πάνω απ' όλα για τον Κώστα τον Πρέκα, τον πρόεδρο. Γιατί όλοι λέμε ο Ερμής του Γιώργου του Ξηράκη και παίξαμε και για αυτόν και για όσους είναι εκεί πάνω. Αλλά πάνω απ' όλα η ομάδα είναι του Κώστα του Πρέκα τώρα, ο καινούριος Ερμής, των παιδιών των αντιπροέδρων των δύο και όλων των άλλων παιδιών του Συμβουλίου. Συγχαρητήρια πολλά στους παίκτες και συγχαρητήρια πάρα πολλά στον προπονητή, αλλά επίσης και στον Βασίλη του Σταύρου που ξεκίνησε την ομάδα. Δικαιώνεται μια προσπάθεια 4 ετών. Κάποιοι φίλοι μας, πολλοί φίλοι μας, είχαν ξεγράψει αυτή την ομάδα. Αυτή η ομάδα είναι η ομάδα της καρδιάς μας. Αυτή η ομάδα άλλαξε σελίδα και μαζί με τους συνεργάτες μου, τον Αντρέα τον Πετουριάδη που είναι αδελφός μου, τον Αποστόλη τον Ζουργιωτάκη που είναι ο αντιπρόεδρος των Ακαδημιών και όλα τα υπόλοιπα παιδιά στο Συμβούλιο, αλλάξαμε τον Ερμή. Ο Ερμής έγινε Ερμάρα. Πάμε από εδώ και πέρα, από αύριο το πρωί θα σχεδιάσουμε τη νέα ομάδα, τη νέα χρονιά. Ευχαριστώ πρώτα απ' όλα όλους τους ποδοσφαιριστές. Από την αρχή της χρονιάς μέχρι σήμερα. Το Βασίλη τον Σταύρου, τον προπονητή τον αρχικό που είχαμε και μετά τον Δημήτρη τον Καλίκα. Όλο το team και τον κόσμο που ήταν εδώ μαζί μας. Τον καινούργιο κόσμο. Ο Ερμής μεγαλουργεί και θα συνεχίσει στο ίδιο μοτίβο, με το ίδιο στυλ, να γράφει νέες σελίδες χρυσές στην ιστορία του. Ευχαριστώ τον κόσμο πολύ. Η κόπη 8 μηνών φέτος και ο ιδρώτας των παιδιών έδωσε το πρωτάθλημα στον Ερμή. Πιστεύω ότι δίκαια φέτος ο Ερμής ήταν η καλύτερη ομάδα του ομίλου. Από εκεί και έπειτα, όπως είπε και ο Κώστας, εδώ και 4 χρόνια έχουν αλλάξει τα πάντα στον Ερμή. Με βασικό προτέρημα τις ακαδημίες, που εκεί έχουμε ρίξει το τεράστιο βάρος της ομάδας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλο τον κόσμο. Ο Ερμής φέτος για μας πέτυχε double. Άσχετα αν δεν πήραμε το κύπελο στο Καραϊσκάκι, πήραμε πρωτάθλημα στην ουσία και κύπελο. Δικαιώθηκαν οι κόποι, ένα έχω να πω. Πολλοί μιλάγανε για την εποχή του Γιώργου του Ξηράκη, που εμένα είναι αδερφός μου και είμαστε και κουμπάροι όλοι μαζί και αδέρφια. Όμως αυτή η προσπάθεια που έχει γίνει 4 χρόνια δεν έχει προηγούμενο. Ο Ερμής ξέφυγε από τα σύνορα του Κορυδαλού και πλέον είμαστε γάμα εθνική. Ευχαριστούμε πολύ τον κόσμο μας και όλους όσους βοήθησαν σε αυτή την προσπάθεια. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους. Και αυτό το πρωτάθλημα το αφιερώνουμε στον Γιώργο τον Ξηράκη που κράτησε αυτή την ομάδα όρθια και ήρθαμε εμείς να συνεχίσουμε το έργο του. Είναι μια επιτυχημένη χρονιά. Πήγαμε τελικό κυπέλλου. Είχαμε βάλει 2 στόχους από την αρχή. Να πάμε τελικό κυπέλλου στο Καραϊσκάκι. Ανεξάρτητα αν κερδίσουμε ή όχι. Αν κερδίζαμε θα ήταν και το κερασάκι στην τούρτα και να ανέβουμε στη γάμα εθνική. Η χρονιά ήταν δύσκολη. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί είχε κλείσει το γήπεδο του Κορυδαλού, όπως γνωρίζουμε όλοι, και αναγκαστήκαμε να πάμε να κάνουμε στις Αγίες Ελεούσες στο Ρίζο Μήλων, αναγκαστήκαμε να είμαστε από εδώ και από εκεί.
και τελικά τα καταφέραμε και ανεβήκαμε στη ΓΑΜΑ Εθνική και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους συμπαίκτες μου, στον προπονητή μου, στη διοίκηση, σε όλο τον κόσμο του Ερμή που ήταν δίπλα μας. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Θες να αφιερώσεις κάπου το πρωτάθλημα αυτό? Το πρωτάθλημα αυτό το αφιερώνω αρχικά στον αείμνηστο το Ξηράκι, τον Γιώργο, γιατί ήταν και είναι η ψυχή του Ερμή, το γνωρίζω και από παλιά, και σε όλους αυτούς που προανέφερα και στην οικογένειά μου φυσικά. Εντάξει, σίγουρα πολύ καλές εμπειρίες και οι δύο. Είναι σημαντικό και για τη συνέχεια και για μένα και για την ομάδα που πήραμε το πρωτάθλημα και η εμπειρία του κυπέλλου ήταν πολύ σημαντική. Ακόμη είναι πολύ νωρίς, δεν έχω συνειδητοποιήσει ακόμη ότι έχουμε φτάσει στο στόχο αυτό. Ότι φτάσαμε τελικά και πήραμε το πρωτάθλημα. Αφιερώνεις κάπου το πρωτάθλημα αυτό? Στην ομάδα. Η ομάδα είναι εκείνη που προσπάθησε και στον κόσμο. Σίγουρα ήταν μια ξεχωριστή χρονιά για την οικογένεια του Ερμή. Εγώ είμαι πολλά χρόνια εδώ, ήμουν ο παλιότερος, είμαι ο τελευταίος από τη γενιά του Ερμή, του Γιώργου του Ξηράκη. Σήμερα σίγουρα από εκεί ψηλά που είναι θα μας κοιτά και θα χαίρεται, θα χαμογελάει. Αξίζει συγχαρητήρια πρώτα απ' όλα στον Κώστα τον Μπρέκα που πήρε μια ομάδα η οποία παράπαιε μετά το τέλος του Γιώργου και την έφτασε ψηλά και ακόμα πιο ψηλά από εκεί που ονειρευόταν ο Γιώργος. Που αξίζουν συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια σε όλους τους συμπαίκτες, από τον πρώτο στο τελευταίο. Συγχαρητήρια στα παιδιά που δεν είχαν καθόλου συμμετοχή, γιατί αυτοί βοήθησαν την ομάδα να φτάσει εκεί που έφτασε. Γιατί χωρίς αυτούς δεν θα υπήρχε ο Ερμής. Είμαστε μια οικογένεια, συνεχίζουμε. Η φετινή επιτυχία είναι κάτι το ξεχωριστό, είναι εμπειρία ζωής, θα τη θυμόμαστε για μια ζωή. Ευχαριστούμε όλους. Την οικογένεια του Ερμή, λίγη και καλή. Το πρωτάθλημα είναι αφιερωμένο από την αρχή ως το τέλος του στον Γιώργο τον Ξηράκη και στον Κώστα τον Μπρέκα. Στον Κώστα τον Μπρέκα και στον Γιώργο τον Ξηράκη. Μπορώ να πω ότι ήταν πάρα πολύ επιτυχημένη η χρονιά και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Ο στόχος ο βασικός ήταν το πρωτάθλημα, το οποίο το καταφέραμε και πήγαμε και στο τελικό στο Καραϊσκάκι. Ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη γιορτή, τη ζήσαμε. Εντάξει, μπορεί να χάσαμε, αλλά ήταν πολύ μεγάλη στιγμή για τον Ερμή. Εγώ είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που βοήθησα και εγώ φέτος όσο μπόρεσα μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά να καταφέρουμε το στόχο μας που είναι η ΓΑΜΑ Εθνική. Αφιερώνεις κάποιο το πρωτάθλημα? Το αφιερώνω στην οικογένειά μου καταρχάς και σε όλα τα παιδιά που έχουν κάνει τεράστια προσπάθεια φέτος, γιατί περάσαμε πολύ δύσκολα, που το ξέρουμε μόνο εμείς τι έχει γίνει, μέσα στα αποδυτήρια μόνο εμείς ξέρουμε, και χαίρομαι πάρα πολύ που τα καταφέραμε. Τέλεια, μια χρονιά τελείωσε. Απομένει μια αγωνιστική, αλλά είναι τυπική διαδικασία. Ο Ερμής είναι στη ΓΑΜΑ Εθνική, πρωταθλητής και τελικό κυπέλλου. Πώς έζησες όλη αυτή τη χρονιά μέσα την ομάδα? Είχαμε μια χρονιά γεμάτο κόπους, δουλειά από τα παιδιά και όλη η διοίκηση και με μένα από το τελευταίο λιθαράκι που έβαλα κι εγώ, οι κόποι μας βγήκανε σωστοί με το τελικό αποτέλεσμα να πάρουμε το πρωτάθλημα. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι ο Ερμής έχει χτιστεί πάνω σε βάση ηθική. Το ποδόσφαιρο το θέλουμε και όπως σήμερα φανήκαμε, είχαμε φέρει τις ακαδημίες μας και αυτό θέλουμε να πρεσβεύουμε. Στον Πειραιά πλέον να παίζει η μπάλα σε ηθικά πλαίσια. Αφιερώνεις κάπου το πρωτάθλημα αυτό? Το αφιερώνω στην οικογένειά μου που της έλειψα πολλές ώρες για να δω αυτό το αποτέλεσμα. Και είμαι πάντα δίπλα στον Κώστα τον Μπρέκα και σε όλους τους άλλους, αλλά κυρίως στον Κώστα τον Μπρέκα, διότι είναι ένας ήρωας. Η αλήθεια είναι ότι ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη χρονιά. Όλες οι υποδιαγραφές στην αρχή ξεκινήσαν να είναι μαζί μας. Η τύχη κάποιες φορές ήταν από την αρχή μαζί μας, στη συνέχεια μας γύρισε στην πλάτη. Θέλω να σταθώ σε κάποια σημεία, ας το πω, μέσα στη χρονιά, τα οποία ήταν κομβικά. Ήταν κάποιες αναποδιές οι οποίες μας βοήθησαν ώστε να φτάσουμε στο στόχο. Οι συντελεστές είναι πάρα πολλοί. Ας ξεκινήσω από τη διοίκηση που προσωπικά θέλω να την ευχαριστήσω γιατί ήταν κοντά ακόμα και στα εύκολα και στα δύσκολα. Τον Βασίλη του Σταύρου θέλω να ευχαριστήσω. Μετά ήρθε ο κύριος Καλίκος, ο οποίος μας βοήθησε πάρα πολύ να ολοκληρώσουμε όλο αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε στην αρχή. Ήταν το πρωτάθλημα, μπήκε το κύπελλο ως στόχο στη συνέχεια.
Αλλά ο πρωταρχικός στόχος ήταν το πρωτάθλημα, το οποίο καταφέραμε και κατακτήσαμε. Νομίζω τα συναισθήματα είναι. Εγώ πρώτη φορά παίρνω πρωτάθλημα στον Πειραιά, είναι η αλήθεια αυτή και έχω άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική. Νομίζω ότι τα συναισθήματα δεν περιγράφονται αυτή τη στιγμή και απλά πρέπει να το ευχαριστηθούμε, τίποτα άλλο. Θες να τα αφιερώσεις κάπου το πρωτάθλημα? Στο πρωτάθλημα, θέλω να το αφιερώσω πρώτα απ' όλα στην οικογένειά μου που είναι τόσα χρόνια κοντά μου και με βοηθάνε. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Βασίλη Σταύρου και τον Γκαλίκα που με βοήθησαν και αυτοί. Και θέλω να μείνω σε δύο ανθρώπους οι οποίοι από την αρχή ήταν κοντά μου ακόμα και όταν ήμασταν μεικτοί, που ήμασταν ακόμα και στην Ειρήνη και με βοήθησαν πάρα πολύ. Είναι ο κύριος Κώστας Πρέκας και ο κύριος Θανάσης Αναστασίου, οι οποίοι μέσα από αυτούς ανδρώθηκα εγώ ποδοσφαιρικά και με βοήθησαν πάρα πολύ για τη συνέχεια. Ήταν μια περίεργη χρονιά. Είχε σκαμπανεβάσματα πάρα πολύ. Δηλαδή, φτάσαμε το Νοέμβρη 7 βαθμούς πίσω. Ήταν μια πολύ δύσκολη χρονιά για όλους που τελικά δώσαμε όλοι το 100%. Και τελικά όχι μόνο το φέραμε τούμπα, πήγαμε και τελικό κυπέλλου και κρίνεται η χρονιά άκρως επιτυχημένη. Θες να αφιερώσεις κάπου το πρωτάθλημα? Θέλω να αφιερώσω το πρωτάθλημα στην οικογένειά μου και σε όλους τους συμπαίκτες μου, γιατί χωρίς αυτούς εννοείται ότι δεν θα πήγαινε καλά. Μέσα Παύλο! Μέσα Παύλο!
Ήρθε παιδιά. Να μπεις μέσα. Έλα μπες.